Ξανά ο Μανιάτης, ο οποίος βλέπει την κίνηση του Εμπτελαούι. Αυτός θα κάνει εκπληκτικό κοντρόλ με το κεφάλι. Ο Νορβηγός θα κρατήσει και την μπάλα. Ζητάει ο Ντομίνγκες. Ο Αργεντινός είναι στα όρια της περιοχής. Κρατάει πάντα την μπάλα. Ξεφεύγει. Ο Ντομίνγκες γυρίζει στην αγκαλιά του Τσέναμο. Ο Δημούτσος, ωραίο το κοντρόλ από τον Παπάζογλου. Ξεφεύγει από δύο και θέλει να περάσει για τον Δημούτσο. Είναι στην περιοχή. Ο Δημούτσος ζητάει. Ο Ναπολεόνι δυνατά. Η παλιά. Ο Καραμάνος χάνει την τεράστια ευκαιρία σε κενή εστία. Ο Ναπολεόνι τώρα πατάει εξαιρετικά για τον Καραμάνο. Πλασέ έξω. Ο Κοντοές. Δύο στην περιοχή με Καραμάνο, Παπάζογλου και Ναπολεόνι πιο πίσω. Μαζουακό απομακρύνει. Έχει χώρο για σούτ ο Δημούτσος. Αλλάζει με τον Νούμπιδες. Ο Παπάζογλου δεν είναι offside. Ο Ρομπέρτο βγάζει. Η σέντρα από τον Νούμπιδες για τον Ναπολεόνι με τη μία στον Παπάζογλου. Γυρίζει αυτός, μπερδεύεται. Ο Καραμάνος, γκολ. Ο Καραμάνος το έψαξε. Στην τρίτη του προσπάθεια το βρήκε. Στο 30 ανοίγει το σκορ. Ατρόμητος Ολυμπιακός 1-0. Διαμαρτυρίες για την φάση του Ναπολεόνι. Ο Δριτσόνης έδειξε παίζεται. Με τον Παπάζογλου τώρα να είναι στην περιοχή του Ολυμπιακού. Ο Μποτία υπάρχει offside, έχει τελειώσει η φάση, δεν μετράει τίποτα από όσα θα ακολουθήσουν. Ο Μανιάτης, ωραία, είδε τον Εμπτελαούι. Αυτό στα όρια της περιοχής θα γυρίσει. Ο Μήτρογλου την κεφαλιά έξω. Ο Ντουρμάζ βλέπει την κίνηση του Εμπτελαούι, μοιράζει στον Αφελάι. Αυτός θα χάσει καθώς έπεσε στα πόδια του ο Ταβλαρίδης. Εδώ η φάση με τον Αφελάι. Ο Αφελάι με τον μπάλα μπροστά του. Ο Ολλανδός περιμένει κάποια κίνηση. Τελικά βρίσκει συμπαράσταση στο πρόσωπο του Ντουρμάζ. Το πλάι είναι ο Μανιάτης, ο οποίος εντράρει. Ο Τσέναμο έξω. Ο Μαζουακού βρίσκει χώρο και μπαίνει στην περιοχή. Ο Ολυμπιακός απέναντι στο 1-1, αλλά δεν υπάρχει κανείς να σπρώξει την μπάλα στα δίχτυα στο 73.